Κοίτα να δεις. Η συγκεκριμένη ιστορία είναι από αυτές που όλα γίνονται για μια κοπέλα. Μαλάκες! Σου δώσαμε τον κόλλο, ρε μαλάκα, ειλικρινά. Τι, θες κάποιος να δικαιολογηθεί? Ναι ρε μαλάκα, θέλω να δικαιολογηθώ, γιατί καθόμαστε εδώ και πίζουμε. Τουλάχιστον είχε air conditioner ρε εσύ, γιατί αυτή η ζέστη δεν παλεύεται ρε. Μπουγάτσα με σοκολατούχο γάλα. Να αυτοκτονήσει δηλαδή ρε βλαμμένο. Αλήθεια ρε, με την κοπέλα στην αστυπάλαια τελικά. Σκεφτήκαμε τίποτα. Εγώ είμαι ερωτευμένος. Θέλουμε απλώς να βγάλουμε κάποια λεφτά, να πάμε στο νησί να βρει από εδώ πάνω στην κοπέλα. Το ίδιο είναι και άλλο στην Αθήνα. Και κάποια στιγμή μου πέταξε κάτι για τον άλλο βλάκα από τη Θεσσαλονίκη. Πω, κοίτα τον κολόφορδο ρε μαλάκα, πάλι εξάρες έφερα. Είχαμε ξεμείνει όλοι άφραγοι. Και εμείς στην Αθήνα και οι άλλοι στη Θεσσαλονίκη. Εσύ πιστεύεις δηλαδή ότι αν είχα φράγκα θα καθόμουν Ιούλιο μήνα στην Αθήνα να πίσω? Έλα εντάξει, το ξεφύγαμε. Το όνομά σου? Αθηνά. Βγάλε τα ρούχα σου και πάμε, έλα. Τι λες αγόρι μου, γιατί να βγάλω εγώ τα ρούχα μου? Και από μένα τι θες? Να μου πεις αν πατάει ρε Στάθη. Καλά ρε μαλακά, εσύ όταν ήσουν μικρός και ήθελες να χέσεις, δεν σε πήγαινε ο πατέρας πιο βαθιά να τα κάνεις εκεί. Και πρόσεχε, τα αστυνομικά τμήματα είναι ανοιχτά και τη μέρα, μην το ξεχνάς. Πάρω αυτά ρε μάγκες, σαν κόμενα καλή. Με συγχωρείτε, σε ποιον αριθμό πήρα? Και τότε πώς ετοιμάζεσαι έτσι εύκολα να πας σπίτι ενός αγνώστου? Ρε μαλάκες, πού είστε, φύγατε, δεν έχει χαρτί. Κυρίως εσώρουχα. Γυναικεία. Ποιο βίντεο ρε μαλάκα, το βίντεο που πηδιέστε? Τι έγινε, είμαστε έτοιμοι να φύγουμε? Τι είναι αυτά? Χαρτάκι για μπάμπα. Ωραία, τέλεια! Ωραία, πάμε αύριο θα κολυμπάμε στο Ιόνιο. Ποιο Ιόνιο? Η αστυπάλαια στο Αιγαίο είναι.